Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Για σήμερα λοιπόν θα κάνουμε το πρώτο μας deck review στο κανάλι και θα δούμε την Bicycle Vintage 1800 Series. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν, θα πούμε μερικά πράγματα σχετικά με το σχέδιο του κουτιού, το σχέδιο των χαρτιών, το back design όπως λέμε, το face-up design όπως φαίνονται τα χαρτιά από την μπροστά μεριά, και θα πούμε επίσης μερικά πράγματα για το handling, πώς είναι τα χαρτιά στο χειρισμό και στα χέρια, και στη συνέχεια θα μιλήσουμε για μερικά πράγματα σχετικά με την διαθεσιμότητα των χαρτιών, που μπορείτε να τα βρείτε δηλαδή, τη σπανιότητα, καθώς επίσης και σχετικά με τη τιμή της. Αφού πούμε λοιπόν αυτά, ας ξεκινήσουμε. Να πούμε λοιπόν ότι αυτή είναι τράπουλα του Illusionist. Το όλο concept ήταν και το κουτί και τα φύλλα, όλη η τράπουλα δηλαδή να μοιάζουν πάρα πολύ παλιά. Ότι προέρχονται παραδείγματος χάρη από το 1800. Και το κουτί για μένα είναι, το design του είναι πάρα πολύ ωραίο. Δίνει αυτό που είναι μέσα στο concept, ότι είναι πάρα πολύ παλιό. Και επίσης να πούμε ότι ενώ στις άλλες bicycle θα λέει εδώ πέρα Air Cushion Finish, η συγκεκριμένη τράπουλα είναι με performance coating, η οποία κάνει κινήσεις όπως το card spread που δείξαμε στο προηγούμενο βίντεο, τα ανακατέματα και όλες αυτές τις κινήσεις με το χαρτιό να μοιάζουν ακόμα πιο ωραία. Κάθε τράπουλα έρχεται με μία σφραγίδα. Παλιότερα εγώ αυτό που έκανα ήταν έβγαζα το αυτοκόλλητο με αποτέλεσμα να κολλάει όλο το κουτί. Οπότε το καλύτερο για να ανοίξετε λοιπόν αυτές τις τράπουλες είναι να χρησιμοποιείτε τον νύχι του αντίχειρα, και ουσιαστικά καμιά φορά που να χρειαστεί και από την άλλη μεριά, και το ανοίγετε έτσι εδώ πέρα. Και φυσικά κρατάτε έτσι και τη σφραγίδα, ουσιαστικά σπάτε τη σφραγίδα. Τα φύλλα μας λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το back design των χαρτιών, και όντως αν δούμε όλη την τράπουλα μοιάζει σαν να προέρχεται από μια παλιά εποχή, να είναι πάρα πολύ παλιά. Αυτό λοιπόν είναι το back design. Ας δούμε λίγο και το design face-up των φύλλων. Να πούμε ότι δεν θα μιλήσουμε για τα διαφημιστικά που έρχονται μαζί, αλλά να σας πω ότι έρχεται με ένα έξτρα κόκκινο φύλλο, το οποίο είναι η Dama Koopa. Μπορείτε να δείτε ένα άλλο βίντεο που κάνουμε εδώ πέρα που λέγεται The Rarest Card in the World, για να πάρετε μια ιδέα σχετικά με το τι μπορείτε να κάνετε με ένα έξτρα κόκκινο φύλλο. Επίσης, λοιπόν, εκτός από αυτό το κόκκινο φύλλο, έρχεται με δύο jokers. Το ωραίο είναι ότι και οι δύο jokers είναι μεγάλοι, δεν υπάρχει κανένας guarantee jokers όπως υπάρχουν συνήθως στις bicycle, που είναι μικρότεροι από τους κανονικούς. Αυτό λοιπόν είναι το face design. Όντως όλα τα φύλλα μοιάζουν να είναι πάρα πολύ παλιά. Σας δείξω μερικά φύλλα εδώ πέρα loyalty, παραδείγματος χάρη ο Παπάς Καρό. Βρούμε εδώ πέρα ίσως και τον άσο μπαστούνι, νάτος. Αυτό εδώ πέρα λοιπόν είναι ο άσο μπαστούνι μας. Το face-up design λοιπόν της τράπουλας είναι το ίδιο που θα ήταν και σε μια standard bicycle τράπουλα, με τη διαφορά ότι έχει αυτό το coating όπου τα φύλλα μοιάζουν πάρα πολύ παλιά. Ας δούμε τώρα μερικά πράγματα και σχετικά με τον χειρισμό της τράπουλας. Έτσι λοιπόν κινήσεις όπως παραδείγματος χάρη το Riffle in the Hands Bridge, όσο είναι χάρη Ribbon Spread, Ferro Shuffle. Πολλές μπορείτε να κάνετε και με αυτά τα χαρτιά, είναι και ακόμα πιο εύκολες. Οπότε ο χειρισμός του μπορούμε να πούμε ότι είναι πάρα πολύ ωραίος. Φυσικά, διάφορες κινήσεις μπορούν να γίνουν με αυτά, ακόμα πιο εύκολα δηλαδή από ό,τι θα γινόταν και με μια standard bicycle τράπουλα. Αφού πούμε λοιπόν αυτά, ας προχωρήσουμε παρακάτω στην διαθεσιμότητα και στη σπανιότητα της τράπουλας. Αυτή η τράπουλα λοιπόν δεν θα έλεγα πως είναι σπάνια, αλλά περισσότερο ότι είναι πλέον δύσκολο να τη βρείτε, καθώς έχει σταματήσει πλέον να παράγεται από τον Illusionist. Εδώ πέρα σε εμάς στην Ελλάδα, Θεσσαλονίκη κέντρο, υπάρχουν κάποια σημεία, όπως παραδείγματος χάρη το Public, που πουλάει bicycle τράπουλες. Αυτή εδώ όμως δεν είναι μία από αυτές. Στην Αθήνα επίσης υπάρχουν κάποια magic shops που από όσο ξέρω δεν πρέπει να πουλάνε τη συγκεκριμένη. Αν ξέρει κάποιος σίγουρα σας αφήσει ένα σχόλιο από κάτω. Τα μέρη τα οποία μπορείτε να τη βρείτε είναι ούτε και στο Amazon, και Amazon έψαξα, αλλά ούτε εκεί υπάρχουν διαθέσιμες. Μπορείτε να τη βρείτε πλέον στο eBay, άρα για αρκετά υψηλές τιμές. Οι συνήθεις τιμές των standard παραδείγματος χάρη bicycle είναι τα 5 με 6 ευρώ. Αυτόν με ειδικό σχέδιο είναι τα διπλά, παραδείγματος χάρη 10 με 12 ευρώ. Τη συγκεκριμένη την είχα αγοράσει από ένα magic shop στο εξωτερικό. Έχω μάλιστα και μια δεύτερη μπλε. Υπάρχουν δύο εκδόσεις της vintage τράπουλας, η μπλε και η κόκκινη. Εγώ έχω δύο μπλε. Και την είχα αγοράσει στα 16 με 18 ευρώ από ό,τι θυμάμαι. Πλέον μπορείτε να τη βρείτε σίγουρα στο eBay, αλλά τις δίνουν αρκετά ακριβές. Έχω δει να ξεκινάνε από 33 με 40 ευρώ και φτάνουν μέχρι 80 με 100 ευρώ. Και να πω επίσης ότι αυτή η τράπουλα έχει και ένα ακόμα feature, ίσως γι' αυτό φεύγουν και τόσο γρήγορα. Στη σελίδα του Illusionist μπορείτε να βρείτε και τις απλές και αυτήν εδώ. Το feature λοιπόν που έχει αυτή εδώ είναι ότι αυτά τα φύλλα είναι σημαδεμένα. Και θα σας δείξω τι εννοώ. Παραδείγματος χάρη, στα αγγλικά τα καρό είναι diamonds, τα μπαστούνια είναι spades, τα σπαθιά είναι clubs
και οι κούπες είναι hearts με H. Έτσι λοιπόν, αν δείτε εδώ πέρα στην άκρη, πάντα στη μέση της τράπουλας και στη γωνία, έχει ένα Q και ένα D. Το D αγγλικό που σημαίνει ότι Q είναι queen, η dama καρό. Και έτσι, με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να διαβάσουμε διάφορα φύλλα. Παραδείγματος χάρη, εδώ έχει ένα G και ένα H. G jack είναι ο βαλές στα αγγλικά, οπότε αυτό το φύλλο θα είναι ο βαλές κούπα. Από πολλούς λοιπόν έχει χαρακτηριστεί ως μία από αυτές τις τράπουλες με το καλύτερο marking system στον κόσμο. Υπάρχουν λοιπόν οι απλές, τις οποίες μπορείτε να τις βρείτε και στο site του Illusionist για 5 με 6 ευρώ, και οι άλλες όπως αυτή εδώ παραδείγματος χάρη που είναι μαρκαρισμένες. Αν λοιπόν βρείτε την αντίστοιχη που θέλετε και σε καλή τιμή, ή ακόμα αν είστε διατεθειμένοι να δώσετε περισσότερα, θα έλεγα να την πάρετε απευθείας, καθώς αυτές φεύγουν πάρα πολύ γρήγορα και έχει σταματήσει πλέον να παράγεται. Οπότε η αξία της ανεβαίνει όσο πάει και είναι και πιο σπάνια. Στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω ένα πάρα πολύ ωραίο και δυνατό τρίκ που μπορείτε να κάνετε με μια μαρκαρισμένη τράπουλα, το οποίο όμως μπορεί να γίνει και με μια τελείως κανονική τράπουλα. Αυτό ήταν λοιπόν το deck review για σήμερα. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα like. Ως συνήθως μπορείτε να μου γράψετε τις εντυπώσεις σας κάτω στα σχόλια. Ανάλογα πόσο καλά θα πάει αυτό το βίντεο, θα κάνουμε και άλλα deck reviews. Αν έχετε κάποια τράπουλα που είτε είναι αγαπημένη σας είτε σκέφτεται να αγοράσετε, μπορείτε να μου αφήσετε το όνομά της, πώς λέγεται τέλος πάντων, κάτω στα σχόλια ή να μου στείλετε ένα μήνυμα. Και αν εγώ την έχω, θα κάνω ένα deck review. Μιλώντας φυσικά για τράπουλες του Illusionist, της Theory 11 και Bicycle και παρόμοιες. Λοιπόν αυτά, θα σας δω όλους στο επόμενο βίντεο.